Όχι αυτό, άστο αυτό. Άστο αυτό, μην το αγγίζεις. Άστο. Μαμά, τα πούτα. Άστο αυτό. Τι είναι? Τι είναι? Είναι όλα τα ταχύτητα. Τι? Άλλαξε ταχύτητα. Προχώρα τώρα, προχώρα. Έλα. Προχώρα τώρα. Έλα, σταμάτα τώρα, σταμάτα. Κατέβα, φτάσαμε, κατέβα. Σοκολάτα. Έλα. Έλα, κατέβα τώρα. Κατέβα, φτάσαμε, έλα. Κατέβα. Τι είναι? Mi spiace per te, ma ormai è una fine. Sarà quel che sarà, sarà perché sei tu. Ma sei ancora qui, a dire ancora sì, non ce la faccio più. Έλα, κατέβα τώρα να φύγουμε, έλα. Κατέβα. Έλα, κατέβα να φύγουμε τώρα, έλα.